Κυρίες και φίλοι, μόλις ξεκίνησε Πάφου υπό τη διεύθυνση του μαέστρου. Κωνσταντίνας Χατζευτυχίου. Με την ένα θερμό χειροκρότημα στη Φιλαρμονική Πάφου και στις Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Δήμο Ακάμα. Σας καλωσορίζουμε εδώ, σε αυτή τη μεγάλη Αθηνάς και Κισόνεργα. Σωστά. Θέλω να ακούσω, είμαστε έτοιμοι. Όχι, δεν άκουσα τίποτε. Είναι μέτρηση και μέτρηση για 8, 7, 6, 5. Το όνομα συνοδεύεται από τη σχολή Σέντρο Πάρετ και της εφέδρας σταμάτησε στα παράλια της Κύπρου. Μαγεύτηκε από την ομορφιά του τοπίου και αποφάσισε να εγκατασταθεί στην περιοχή και να ιδρύσει τη νέα του πόλη, την Αταμαντίδα, και βασίλεψε για χρόνια. Θερμό κάνει την τιμή να προπορεύεται της σημερινής μας εμπροσή, από τα με βασίλισσα του. Τις σημερινές καλομαλίστικες κύριος Πεγιώτης. Μεγάλη παρέλαση εδώ, ο οποίος είναι ο πιο ωραίος δήμος. Κοίταξε, η Φλόρακα θυμίζεται για άλλα πράγματα. Δηλαδή η μαύρη κήπη. ο βασιλιάς Ακάμας, δήμαρχος, Δήμο Ακάμας, ο φίλος ο Μαρίνος. Θα κερδίσουμε όλο τον κόσμο, να το απολαύσουμε το καρναβάλι μας. Φώναξε τα δυνατά, είναι η βασίλισσα. Όχι, δεν μας τα χαλάς, είναι η βασίλισσα σου. Αυτά είναι. Βασιλιάς Ακάμα, Δήμος Ακάμα. Μαρίνο μου, σου ευχόμαστε καλύτερα, έτσι, καλή. Έτσι, μπράβο. Χειροκροτήστε τους Σκεπέλιας. Το πολύχρωμο, το φαντασμαγορικό κόσμο, νούμερο 7. Και Όλε! Καρναβάλι 2025 Δήμου. Να πάω στη Βασίλης. Βασιλιά είσαι. Βασιλιά.
Ο Πάζαρος που κάνει τα βαστάρια. Σημαντικά βαζάρια στην Πάχο. Πάζαρε μου, Βίνος Ακάμα, φεστιβάλ, μεγάλη γιορτή, κάποιες εκλογές. Της Ξένιας Γεωργίου, της Κατερίνας Φίμου. Και πάμε τώρα. Γεωργίου Bright Stars, νούμερο 9, Rio de Janeiro. We would like to introduce our kindergarten to you all. We have owned and operated in... Εσύ να μιλήσεις. Οκ. Excuse me. Τι σας θέλω. Τι... Λιχουδιές. Εσύ οδηγέ θέλεις λιχουδιές. Μόνο μου οδηγός. Πάμε! Rio de Janeiro. Από εκπομπή και φωνάζουμε Ζώνες. Ετοιμάζονται για ένα συναρπαστικό σαββάτ. Νηπιαγωγείο Brand Number 9. Πάμε! Περνάμε καλά, για να ακούσω. Το όνομα σου? Ευδοκία. Άρα δεν είναι το όνομα σου η εγγονή. Όχι. Αυτό είναι το... Πάμε! 11. Συνταγωγείου, έλα κισόνεργα. Έλα του Σούπερμαν. Έλα ο Δήμος. Highest level for kindergarten to... Private School TLC. Private School. Το μικρό πριγκιπάτο. Αμάν, δήμαρχε Ακάμα. Οι κάτω αρρώδες λένε ότι είναι το μικρό πριγκιπάτο. Πρόσεχε, γιατί μπορεί να έρθουν και στο μεγάλο πριγκιπάτο. Λοιπόν, ευτυχώς δήμαρχε νέο Δήμο, νέο Τζιν, νέο Τάλο, έμπαινε νέο δήμαρχο. Ever! Ζώνες! Πάμε! Νούμερο 16! Old Cinema! Old Cinema! Έλα η αστροφελιά Μίτσο! Νούμερο 17! Άρμα του διαμερίσματος Αμάν! Παιδιά! 17! Πού είναι ο Μίτσος? Λοιπόν, Χριστό, τέλος μουσική.